και η θαλασσινή μας όλοι που τον έχουμε προστάτη τους. Είναι ο Άγιος της ελεημοσύνης. Γι' αυτό και οι λέξεις Σάντα Κλάους δεν είναι ο Άγιος Βασίλειος που έτσι έχουμε μάθει και έτσι έχουν ακούσει τα μικρά μας παιδιά. Αλλά είναι Σεντ Νίκολας, δηλαδή ο Άγιος Νικόλαος, ο οποίος έρχεται, όπως λένε τα δώρα, φορτωμένο. Και είναι ο Άγιος της ελεημοσύνης και της φτωχολογιάς, να το πω πολύ απλά. Γι' αυτό και η Εκκλησία μας αυτές τις ημέρες διεξάγει τον έρωτα της αγάπης, μια και την οποία φυτώνει, αλλά και εμείς εδώ στην ενορία του Αγίου Νικολάου, η οποία κάνει ένα εξαιρετικό και σημαντικό έργο, οφείλει και αυτή να κοιτάξει τους αναγκεμένους και τους φτωχούς, όπως έκανε ο Άγιος Νικόλαος κρυφά. Πήγαινε, έδινε τρόφιμα, πέταγε χρήματα, τη νύχτα κρυφά και δεν τον έβλεπε κανείς. Από αγάπη και φιλανθρωπίες. Γι' αυτό και Νικόλαος σημαίνει ότι νίκησε το λαό, ότι κατέκτησε τις καρδιές του κόσμου, αλλά και ο λαός νικά έχοντας την βοήθειά του. Αυτό το φωτεινό παράδειγμά του και την Αγία Ζωή του καλούμεθα όλοι να ακολουθήσουμε, αγαπητοί μου αδελφοί. Λίγα λόγια θα πούμε από τη θαυμαστή ζωή του για να γνωρίσουμε πώς πρέπει να είναι και η δική μας ζωή. Λοιπόν, ο Άγιος Νικόλας να είναι στην πλώρη όχι μόνο των ναυτικών μας, να είναι στην πλώρη όλων μας. Και χρόνια πολλά σε όλους μας, γιατί η Ελλάδα μας είναι πρώτα απ' όλα και πάνω απ' όλα θάλασσα. Χρόνια πολλά, χρόνια πολλά. Είμαι σήμερα τον Άγιο Νικόλαο, προστάτη των ναυτικών μας, του πολεμικού ναυτικού και του λιμενικού σώματος ελληνικής ακτοφυλακής. Το λιμενικό σώμα ελληνική ακτοφυλακή, όπως γνωρίζετε, υπό τη σκέπη και τις ευλογίες του Αγίου μας, ταγμένο στην υπηρεσία του πολίτη 24 ώρες το 24ωρο, επιτελεί τα καθήκοντα που του έχει αναθέσει η πολιτεία. Να ευχηθώ σε όλους, καταρχήν στους ναυτικούς μας, χρόνια πολλά, καλές θάλασσες, υγεία και γρήγορα στην πατρίδα και στους οικείους τους. Σημαντική σημερινή εορτή, χρόνια πολλά στους εορτάζοντες. Είναι ο Άγιος ο οποίος είναι ο προστάτης των θαλασσινών, του λιμενικού σώματος, είναι ο προστάτης των ναυτικών και γι' αυτό και βρέθηκα και εγώ σήμερα όπως κάθε χρόνο στην εκκλησία για να τιμήσουμε αυτή την εορτή. Χρόνια πολλά σε όσους γιορτάζουν σήμερα. Πολλά σήμερα γιορτάζει η ενορία μας εδώ, ο Άγιος Νικόλαος, γιορτάζει η πόλη μας. Πολύ έχουμε τη θάλασσά μας, προστάτης των ναυτικών ο Άγιος Νικόλαος. Γιορτάζω και εγώ. Ευχαριστώ όλους τους πολίτες που με τίμησαν με την ψήφο τους και μας έδωσαν τη δυνατότητα να διοικήσουμε την πόλη και το Δήμο τα επόμενα 5 χρόνια. Με την ευλογία και του Αγίου Νικολάου θα πάνε όλα καλά. Σιγά σιγά ετοιμαζόμαστε, 20-25 μέρες μείνανε για την ανάληψη των καθηκόντων. Είδατε, σταδιακά βγάζω μερικές ανακοινώσεις για το τι μέλη γενέστε στο Δήμο μας, για να έχετε και εσείς άποψη και μέσω ημών με ύψιλον να ενημερώνουμε και τους συμπολίτες μας. Χρόνια πολλά και ευλογημένα σε όλους. Σήμερα στον Άγιο Νικόλα της Κορίνθου γιορτάζουμε τον Άγιο τον Ισ Απόστολο Άγιο Νικόλαο. Σήμερα γιορτάζει και τιμά τον Άγιο Νικόλαο το εμπορικό μας ναυτικό, η εμπορική μας ναυτιλία, το λιμενικό σώμα, όλα όσα έχουν σχέση με τη θάλασσα, γιατί ο Άγιος Νικόλαος έχει κάνει θαύματα που προέκυψαν από την ζωή του και με την βοήθειά του, θαυματουργά θα έλεγα, σε ζητήματα που έχει να κάνει με τη θάλασσα. Είναι λοιπόν σήμερα μεγάλη γιορτή της χριστιανοσύνης. Ευχαριστώ, χρόνια πολλά σε όλους σας. Χρόνια πολλά στη σημερινή μέρα, χρόνια πολλά σε όσους γιορτάζουν καταρχήν νίκους και νίκες, αλλά το κυριότερο χρόνια πολλά στο ναυτικό μας, στο λιμενικό, ήρεμες θάλασσες, με υγεία, να πάνε όλα καλά, να έχουν όλοι και όλες που συμμετέχουν και στο λιμενικό και στο ναυτικό μας και πολεμικό και εμπορικό ναυτικό, να
έχουν υγεία στις οικογένειές τους. Ο Ε. Νικόλας να τους βοηθά και να τους σκεπάζει. Σήμερα μεγάλη μέρα της Ορθοδοξίας, μεγάλη μέρα για την Εκκλησία μας, αφού γιορτάζει ο Άγιος Νικόλαος. Έτσι λοιπόν εδώ στο κέντρο της Κορίνθου εορτάσαμε πλήθος πιστών. Είναι ο προστάτης των ναυτικών μας, προστάτης του πολεμικού ναυτικού, του λιμενικού σώματος και της ακτοφυλακής. Και όλοι αυτοί είναι άνθρωποι. Είναι συνάνθρωποι μας που κρατάνε τις πύλες, που κρατάνε τα σύνορά μας. Όλοι μαζί είμαστε. Ως Έλληνες πρέπει να παραμένουμε μαζί, γιατί οι δύσκολοι καιροί είναι μπροστά μας. Να ευχηθώ χρόνια πολλά με υγεία και αγάπη στην κοινωνία μας. Χρόνια πολλά από την ενορία μου, από τον Άγιο Νικόλα, όπου μεγαλώσαμε, από τον προστάτη των λιμενικών και του ναυτικού, που είναι προστάτης και όλος μας. Εύχομαι υγεία σε όλους. Χρόνια πολλά και του χρόνου να είμαστε πάντα. Χρόνια πολλά σε όλους τους εορτάζοντες. Χρόνια πολλά για τη σημερινή ημέρα, για τον Άγιο μας Νικόλα. Μια ευχή θέλουμε. Καλές γιορτές να έχει όλος ο κόσμος, με υγεία, χαρά, φωτισμένα Χριστούγεννα. Εμείς, όπως γνωρίζετε, το δικηγορικό σώμα είμαστε, απέχουμε για επειδή θα ψηφιστεί τώρα το νομοσχέδιο για το φορολογικό, το οποίο είναι για μας πάρα πολύ οδυνηρό. Τα έχουμε πει βέβαια και πάλι σχετικά με τις φορολογικές ρυθμίσεις που πάνε να περάσει το κράτος. Πολλά σε όλους. Χρόνια πολλά σήμερα, γιορτάζει το πολεμικό ναυτικό. Χρόνια πολλά σε όλους τους εορτάζοντες. Χρόνια πολλά στην Ελλάδα μας. Όπως ξέρετε, εμείς οι δικηγόροι έχουμε μπει σε μια διαμαρτυρία συνεχόμενη εδώ και πολύ καιρό όσον αφορά το φορολογικό νομοσχέδιο. Ελπίζουμε αυτό το φορολογικό νομοσχέδιο, το οποίο είναι δυσβάστακτο και είναι πολύ κακό για τους νέους, ειδικά δικηγόρους, ελπίζουμε να μην περάσει. Γι' αυτό και χθες είχαμε πανδικηγορική διαμαρτυρία στην Αθήνα για να ακουστεί σε αυτούς οι οποίοι το εισάγουν. Όμως η μέρα σήμερα καλή να πούμε χρόνια πολλά και να αφήσουμε το φορολογικό νομοσχέδιο να το κρίνουν με νυφαλιότητα και με σοβαρότητα αυτοί που θα το ψηφίσουν στη Βουλή. Χρόνια πολλά για τον Άγιο των Θαλασσών, χρόνια πολλά στους ναυτικούς μας, στους συναδέλφους του λιμενικού σώματος, του πολεμικού ναυτικού, ιδιαίτερως σε όλους τους συναδέλφους που αυτή τη στιγμή που εμείς γιορτάζουμε επιτελούν ένα πολύ δύσκολο έργο διαφυλάσσοντας τα σύνορά μας. Ευχαριστώ πολύ, να είστε καλά και του χρόνου. Χρόνια πολλά. Μια ξεχωριστή μέρα της ελληνικής χριστιανοσύνης, ο Άγιος Νικόλαος, ο προστάτης του πολεμικού ναυτικού και της θάλασσας, να έχουμε τις ευλογίες του, να μας προστατεύει, να προχωράμε με υγεία, με δύναμη και με πίστη, γιατί έχουμε πολύ δύσκολο έργο να επιτελέσουμε. Συγχρόνως, σήμερα γιορτάζει και ο Δήμαρχός μας, του εύχομαι χρόνια πολλά και είμαστε έτοιμοι να αναλάβουμε τη διαχείριση της πόλης μας και του χρόνου.